Φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε στις τηλεοπτικές σειρές και σε ένα ακόμη βίντεο για τη σειρά σας Μος. Μια συνταρακτική εξέλιξη έρχεται στα νέα επεισόδια. Τα πράγματα θα έρθουν από πάνω κάτω, μιας και η Εύα θα δείξει για μια ακόμη φορά το κακό της πρόσωπο και αυτή τη φορά απέναντι στη Θοδώρα, η οποία μπαίνει εμπόδιο στα σχέδιά της με τον Γιώργο. Όπως όλοι γνωρίζουμε, το ζευγάρι χώρισε πριν λίγο καιρό, ωστόσο είναι δύσκολο να βγάλει ο ένας τον άλλον από το μυαλό του και έτσι η Θοδώρα θα συνειδητοποιήσει ότι η Εύα είναι αποφασισμένη να τον κάνει δικό της και τότε θα αλλάξει τακτική. Συγκεκριμένα, όλα θα ξεκινήσουν όταν μάθει πως οι δυο τους σχεδιάζουν να βγουν για ποτό και τότε η κοπέλα θα προσποιηθεί πως έχασε το πορτοφόλι της και θα πάει στο αστυνομικό τμήμα για να ζητήσει βοήθεια. Ο Γιώργος θα ανησυχήσει και όταν κάνει πως χάνει το βήμα της και πέφτει, θα τρέξει να την πάρει στην αγκαλιά του. Στη συνέχεια θα του πει πως θέλει να γυρίσει σπίτι και θα της προτείνει να τη φιλοξενήσει στο δικό του. Η Θοδώρα θα δεχτεί και έτσι κοιμούνται μαζί. Ωστόσο την επόμενη μέρα, έξω από το σπίτι του Γιώργου, θα την περιμένει η Εύα και όλα θα αλλάξουνε και θα ανταλλάξουν λόγια βαριά. «Δεν σε βλέπω σαν αντίπαλο, Εύα. Δεν έχω τίποτε να φοβηθώ από σένα. Ο Γιώργος δεν θα μπορούσε να σε ερωτευτεί. Και επίσης δεν έχει σταματήσει να είναι ερωτευμένος μαζί μου», θα της πει η Θοδώρα και τότε η Εύα θα περάσει στην αντεπίθεση. «Δεν σε συμφέρει να μπεις μαζί μου σε ανταγωνισμό. Εγώ δεν χάνω ποτέ». Λίγη ώρα αργότερα, η Εύα, όταν θα βρεθεί στο δωμάτιο του ξενοδοχείου, θα μιλήσει με κάποιο συνεργάτη της και θα το ρωτήσει. «Έχουμε έμπιστο άνθρωπο για να πειράξει τα φρένα ενός αυτοκινήτου?» Στα επόμενα λοιπόν επεισόδια, κάποια μέρα, την ώρα που η Θοδώρα θα οδηγεί, θα προσπαθήσει να πατήσει φρένο, όμως το αυτοκίνητό της δεν θα ανταποκριθεί και στην προσπάθειά της να τραβήξει γυρόφρενο, το αυτοκίνητο θα αρχίσει να κινείται ανεξέλεγκτα, ώσπου τελικά θα τρακάρει με αποτέλεσμα να χτυπήσει πολύ και να φερθεί στο νοσοκομείο. «Θα τρελαθώ, Άννα. Πες μου πως είναι μόνο ζωντανή, ότι δεν διατρέχει κάποιο κίνδυνο», θα ρωτήσει ο Γιώργος πανικόβλητος τη μητέρα της και αμέσως θα τρέξουν όλοι στο νοσοκομείο. Μάλιστα, όταν η Θοδώρα συνέλθει, θα πέσει στην αγκαλιά του και εκείνος θα της ορκιστεί πως δεν θα χωρίσουν ποτέ ξανά μαζί. Όμως πλέον οι δυο τους έχουν ένα κοινό εχθρό, ο οποίος δεν πρόκειται να το βάλει ποτέ κάτω. Παρόλα αυτά, εσείς μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας και να πατήσετε στο καμπανάκι δεξιά, έτσι ώστε να μαθαίνετε όλα τα νέα μας. Αυτά για τώρα, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!